Αυτά είναι τα νέα σύγχρονα απορριμματοφόρα για τη ξεχωριστή συλλογή βιοαποβλήτων, καθώς και ενός κλαδοτεμαχιστή που παρέλαβε ο Δήμος Χερσονήσου. Ο Δήμος Χερσονήσου και ο Φως Δαβόρειας Πεδιάδας πρωτοστατούν, όπως συνέβαινε πάντα, στη διαχείριση των απορριμμάτων. Με αυτά τα 4 υπερσύγχρονα λοιπόν καινούργια απορριμματοφόρα, ο Δήμος Χερσονήσου μπαίνει σε μια νέα ρότα στη διαχείριση των απορριμμάτων. Εδώ βλέπουμε 4 καινούργια απορριμματοφόρα με σύστημα πλύσης για τα βιοαπόβλητα, 12 κυβικών. Με πλύση πίσω, να πλένουν και τους κάδους και τους δρόμους, με φώτα LED, με προβολής πίσω, σύστημα για τους εργάτες στο σκαλί να είναι πιο ασφαλές και για την προστασία τους. Έχει σύστημα το φορτηγό στο δρόμο, αν περάσει κάποιος να σταματήσει μόνο του. Για τις λωρίδες, αν ξεφύγει, χτυπάει μέσα στον οδηγό. Με touch οθόνη μέσα, ώστε να βλέπει τα προβλήματα του απορριμματοφόρου και αυτά. Την ικανοποίησή του εξέφρασε ο Γιάννης Έγκος, ο οποίος αναφέρθηκε στο σύγχρονο εξοπλισμό, τον οποίο αποκτάει η Δημοτική Αρχή μετά από αρκετά χρόνια. Τα 4 απορριμματοφόρα διαθέτουν σύστημα πλύσης τόσο των κάδων όσο και των δρόμων. Με το Ευρωπαϊκό Πρόγραμμα Κρήτη 2014-2020 που χρηματοδότησε τη συγκεκριμένη αγορά, ο Δήμος Χερσονήσου μπαίνει στην ξεχωριστή συλλογή πλέον των βιοαποβλήτων. Ο Δήμος Χερσονήσου δηλαδή αλλάζει πλέον ρότα στην ορθή διαχείριση των απορριμμάτων. Μπαίνουμε στη διαχείριση των 4 ρευμάτων με καταρχήν συλλογή βιοαποβλήτων. Τα 4 απορριμματοφόρα, ο κλαδοτεμαχιστής και δεκάδες, εκατοντάδες σακούλες και καφέ-κάδι, οι οποίοι θα μοιραστούν τους προσεχείς μήνες βάσει του προγραμματισμού στην τοπική κοινωνία, προκειμένου η διαχείριση των απορριμμάτων να γίνει βέλτιστη και στο Δήμο μας. Ιδιαίτερη αναφορά έκανε ο Δήμαρχος σε δράσεις που ωφελούν το κοινωνικό σύνολο και την προστασία του περιβάλλοντος μέσω της ορθολογικής διαχείρισης των βιοαποβλήτων. Θα γίνεται η διαλογή, είναι μόνο τα οργανικά, φαγητά και τέτοιου είδους απορρίμματα. Θα γίνει ενημέρωση στον κόσμο και με καμπάνια κατά τη διαδικασία εκκίνησης του προγράμματος. Η διαδικασία μέχρι την ολοκλήρωση του εργοστασίου υπάρχει φορέας και υποδομή που θα δέχεται τα βιοαπόβλητα. Αναφορικά με το εργοστάσιο μηχανικής διαλογής, ο Δήμαρχος δήλωσε ότι πολύ σύντομα θα ξεκινήσει η κατασκευή του στον χώρο του Χιτά Χερσονήσου. Που ευελπιστούμε ότι το προσεχές διάστημα θα ξεκινήσει η κατασκευή του, γιατί το δικό μας το εργοστάσιο, που καλώς εκόντων των πραγμάτων θα έχει ολοκληρωθεί σε μία διετία από σήμερα που μιλάμε, θα δέχεται και τα βιοαπόβλητα και τα 4 ρεύματα, όπως επίσης θα είναι και εν είδη ενός ΚΔΑΗ. Θα δέχεται και θα διαχειρίζεται και τα ανακυκλώσιμα υλικά.